Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα, πεντανόστιμα, υγιεινά μπισκότα με αλεύρι ολικής άλεσης, βρώμη, ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα φρούτα, αρωματισμένα με κανέλα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με μια προετοιμασία. Έχουμε εδώ λίγα cranberries, είναι 3/4 της κούπας. Μπορείτε να τα αντικαταστήσετε με σταφίδες, ξανθές ή μαύρες, ή να βάλετε ανάμεικτα cranberries και σταφίδες, ό,τι σας αρέσει. Εγώ επειδή τα έχω δοκιμάσει τα μπισκότα αυτά σε όλες τις εκδοχές τους, γιατί τα φτιάχνω χρόνια, νομίζω ότι τα cranberries πηγαίνουν περισσότερο. Θα προσπαθήσουμε λίγο να κόψουμε τα cranberries. Παρόλα αυτά και ολόκληρα να τα βάλετε δεν θα αλλάξει κάτι. Σε ένα μπλεντεράκι θα βάλουμε 3/4 της κούπας ξηρούς καρπούς διάφορους. Ό,τι έχετε στο σπίτι, ό,τι περισσεύματα. Εγώ έχω βάλει λίγα φουντούκια, λίγα αμύγδαλα, λίγο φιστίκι υγιεινής και λίγο ηλιόσπορο. Λοιπόν, θα τα βάλουμε μέσα στο μπλεντεράκι μας. Και θα χονδροσπάσουμε αν θέλουμε να φαίνονται οι ξηροί καρποί, ή αλλιώς θα αλέσουμε μέχρι να γίνουν πούδρα. Λοιπόν, έχουμε αλέσει τους ξηρούς καρπούς, οπότε τους επιστρέφουμε στο πιάτο και θα πρέπει να αλέσουμε και λίγη βρώμη. Εδώ έχουμε νυφάδες βρώμη σε 150 γραμμάρια, είναι μια μισή κούπα. Από αυτή τη βρώμη λοιπόν ένα μέρος, περίπου τη μία κούπα, θα την αλέσω στο ίδιο μπλεντεράκι με τους ξηρούς καρπούς και θα την κάνω αλεύρι. Έχουμε αλέσει τη βρώμη, οπότε την επιστρέφουμε και αυτήν μέσα στο μπολάκι με την υπόλοιπη βρώμη. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι το εξής. Θα ανακατέψουμε μέσα σε ένα δοχείο τα στερεά υλικά, τα οποία είναι τα εξής. 2 κούπες ή 280 γραμμάρια αλεύρι ολικής άλεσης. 2 κούπες ή 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 1,5 κούπα ή 150 γραμμάρια βρώμη, ένα μέρος της οποίας έχουμε αλέσει στο μπλέντερ για να γίνει αλεύρι. 1 πρέζα αλάτι, ένα φακελάκι 20 γραμμάρια baking powder, 3 βανιλίνες, 3/4 της κούπας διάφορους χονδροσπασμένους ξηρούς καρπούς. Εμείς, υπενθυμίζω, έχουμε βάλει φουντούκι, αμύγδαλο, ηλιόσπορο και φιστίκι υγιεινής. 1 κοφτή κουταλιά της σούπας κανέλα και 3/4 της κούπας αποξηραμένα φρούτα. Εμείς χρησιμοποιούμε cranberries. Μπορείτε να βάλετε cranberries ανάμεικτα με σταφίδες ή όποιο άλλο αποξηραμένο φρούτο σας αρέσει. Θα κάνουμε τώρα ένα καλό ανακάτεμα. Παρεπιπτόντως μπορεί να βλέπετε τα χέρια μου λίγο τραυματισμένα. Εδώ και 2 εβδομάδες έχουμε ένα νέο μέλος στην οικογένεια,
ένα κουτάβι το οποίο βρέθηκε μαζί με το αδερφάκι του αδέσποτο κάπου στην Ορεστιάδα. Οπότε το ένα από τα δύο σκυλάκια την υιοθετήσαμε εμείς και μπορεί να είναι η μελλοντική σου-σεφ του καναλιού. Και τα σκυλάκια σε αυτή την ηλικία, όπως ξέρετε, το δάγκωμα το έχουν για παιχνίδι. Λοιπόν, ανακατεύουμε τα υλικά μας για να πάνε όλα παντού. Νομίζω είμαστε καλά. Οπότε θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη που θα βάλουμε λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα να μαλακώσει. Σε ένα δοχείο ανάδευσης λοιπόν θα βάλουμε το βούτυρο 250 γραμμάρια και μέσα στο βούτυρο θα προσθέσουμε 90 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, είναι περίπου μισή κούπα, και 160 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, είναι 3/4 της κούπας. Παρόλα αυτά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μαύρη ή καστανή ζάχαρη. Και με πεντακάθαρα χέρια ανακατεύουμε πολύ καλά τα υλικά μας, να ενσωματωθεί το βούτυρο με τη ζάχαρη. Τη διαδικασία αυτή μπορείτε να την κάνετε και με ένα μιξεράκι χειρός αν θέλετε να αφρατέψετε το βούτυρο. Δεν χρειάζεται παρόλα αυτά. Και θα προσθέσουμε στο μείγμα 2 μεγάλα αυγά. Και θα ανακατέψουμε για να ενσωματωθούν και τα αυγά μας. Να σας πει μια καλησπέρα και η Ιω. Ιω, πες καλησπέρα. Λοιπόν, αφού έχουμε αναμίξει τα υλικά πολύ καλά, θα προσθέσουμε τα στερεά υλικά. Σε 2 δόσεις. Βάζω πρώτα τη μισή ποσότητα, είναι σημαντικό να βραχούν ομοιόμορφα τα στερεά υλικά. Και ήδη μοσχομύρισε μπισκότο με αναμνήσεις από τα παιδικά μας χρόνια. Αφού ενσωματώσαμε τη μισή ποσότητα, θα προσθέσουμε 4 κουταλιές γάλα, 1, 2, 3, 4. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φρέσκο γάλα ή ευαπορέ. Και φυσικά θα ενσωματώσουμε το υπόλοιπο του μείγματος των στερεών υλικών. Ανακατεύουμε. Κάνουμε γύρισμα τώρα. Όχι τώρα λέμε. Πώς θα σε παντρέψω, άμα είσαι γκρινιάρα. Μετά λοιπόν από 5-6 λεπτά περίπου, τα υλικά μας έχουν ενσωματωθεί και έχουμε αυτή εδώ τη ζύμη που βλέπετε, η οποία είναι ελαφρώς κολώδης. Θα την αφήσετε για περίπου 15 λεπτά να ξεκουραστεί, να απορροφηθεί όλη η υγρασία από την βρώμη και τα άλευρα. Αν κάνετε αυτή τη συνταγή κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και εφόσον έχει πολύ υψηλή θερμοκρασία, καλό είναι να τυλίξετε σε διάφανη μεμβράνη και να τοποθετήσετε στο ψυγείο για περίπου μισή ώρα, λίγο να σφίξει το βούτυρο. Τώρα, αν τα αυγά ήταν extra large ή σας έπεσε λίγο παραπάνω γάλα,
και η ζύμη δεν πλάθεται, βλέπετε αυτή εδώ οριακά κολλάει στα χέρια αλλά πλάθεται. Σε περίπτωση λοιπόν που η ζύμη δεν πλάθεται, θα προσθέσετε λίγο αλεύρι ακόμα. Από την άλλη, αν τα αυγά ήταν πιο μικρά και η ζύμη θρηματίζεται, θα προσθέσετε ελάχιστο γάλα. Γενικά να μην ανησυχείτε, είναι πράγματα τα οποία διορθώνονται. Θα αφήσουμε λοιπόν τη ζύμη να ξεκουραστεί για περίπου 15 λεπτά και εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε 2 λαμαρίνες με λαδόκολλα. Τώρα θα χρειαστούμε μια καθαρή επιφάνεια, η επιφάνεια του τραπεζιού σας ενδεχομένως ή του πάγκου της κουζίνας. Θα πάρουμε τη ζύμη σε μικρές ποσότητες και με ένα μπλάστι λίγο θα την ανοίξουμε περίπου στα 3 με 4 χιλιοστά. Μπορείτε όμως να κάνετε τα μπισκότα σας και ακόμα πιο χοντρά. Αυτά είναι μπισκότα που τρίβονται και είναι ωραίο να είναι ίσως λίγο πιο χοντρά, δηλαδή μέχρι και μισό εκατοστό. Και τώρα με ένα κουπάτ ή με ένα ποτήρι, μια κούπα, θα κόψετε τα μπισκότα στο μέγεθος που θέλετε και θα τοποθετήσετε σε λαμαρίνα ή ταψί. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα μπισκότα μας, τα τοποθετούμε σε λαμαρίνα και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα. Εδώ έχουμε έναν κρόκο αυγού με μία κουταλιά της σούπας σε βαπορέ γάλα και ένα κουταλάκι του γλυκού νερό. Φτιάχνουμε λοιπόν αυτό το διάλειμμα και περνάμε την επιφάνεια των μπισκότων μας. Να σας πω ότι τα μπισκότα εγώ τα έχω τοποθετήσει πάρα πολύ κοντά. Εσείς καλό είναι να το τοποθετήσετε αφήνοντας μεγαλύτερες αποστάσεις, γιατί θα φουσκώσουν και θα κολλήσουν. Απλά εγώ δεν έχω μεγάλο περιθώριο χρόνου για να ψήσω 3 λαμαρίνες, οπότε προσπάθησα να τα στριμώξω σε 2. Θα περάσουμε λοιπόν την επιφάνεια και στη συνέχεια θα ψήσουμε τα μπισκότα μας σε προθερμασμένο φούρνο, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω στην τελευταία σκάρα, στους 170 βαθμούς Κελσίου για 22 με 25 περίπου λεπτά. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Εγώ θα συνεχίσω και με τη δεύτερη λαμαρίνα και όπως σας είπα ψήνουμε στους 170 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος για 22 με 25 λεπτά. Θα τα πούμε όταν τα μπισκότα μας είναι έτοιμα. Τα μπισκότα μας είναι έτοιμα, έχουν σχεδόν κρυώσει και είναι αυτά εδώ που βλέπετε, τα οποία μυρίζουν απίστευτα και είναι πεντανόστιμα. Και εδώ έχω φτιάξει με περισσεύματα ζύμης κάποια μικρά μπουκίτσες σε σχήμα καρδούλας που μπορείτε να τα βάλετε δίπλα από τον καφέ όταν σερβίρετε καφέ στο πιατάκι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, μπισκότα βρώμης με ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα φρούτα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.